Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Η επίθεση ξεκινά στις 5.30 το πρωί. Μάλιστα, 30 λεπτά πριν από ό,τι ανέφερε το τελεσίγραφο. Οι άντρες των πολυβολίων δέχονται σκληρό σφυροκόπημα του ιταλικού πυροβολικού και ακολουθεί επίθεση Ιταλών πεζικάριων. Το μήνυμα είναι ένα από την πρώτη γραμμή προς το Γενικό Αρχηγείο. Δεν θα περάσουν οι Ιταλοί. Η μάχες μένονται με μανία, ενώ η χώρα ξυπνά με τον Τσοπανάκο, την μουσικούλα πριν το δελτίο ειδήσεων του ραδιοφώνου και το πολεμικό ανακοινωθέν που ακολουθεί. Άμεσα, οι μυστικές υπηρεσίες του κράτους συλλαμβάνουν όλους τους Ιταλούς και Αλβανούς πράκτορες που δρούσαν ως τότε στην χώρα, ενώ ο λαός βγαίνει στους δρόμους και μεγάλες πορείες κατακλείζουν τις πόλεις. Οι άνδρες σπέβδουν στα κέντρα επιστρατεύσεως και ζητούν άμεσα να σταλούν στα μέτωπα. Οι Ιταλοί στοχεύουν να καταλάβουν την Ελλάδα εντός 15 ημερών και μιλούσαν περί περιπάτου. Τα γεγονότα θα τους διέψευδαν. Ο στρατός μεταβαίνει κατά χιλιάδες προς την Αλβανία, αφού η μεταφορά έχει σχεδιαστεί από πριν και είναι ταχύτατη. Δυστυχώς όμως οι ελλείψεις σε οχήματα και δρόμους αναγκάζουν τους φαντάρους σε πολύ ωραίες πορείες. Παρ' όλα αυτά, το ηθικό δεν πέφτει. Συνάμα, εθελοντές Έλληνες καταφθάνουν στην Ελλάδα από τις κοντινές σε αυτήν περιοχές. 1.500 εθελοντές από Κύπρο, Δωδεκάνησα και Αίγυπτο καταφθάνουν να πολεμήσουν. Εντός Ελλάδος, οι κριτικοί ανταποκρίνονται στο αίτημα του Μεταξά να δώσουν τα όπλα τους για την διεξαγωγή του αγώνα. Οι γυναίκες στα μετόπιστα εμπλέκουν ενδύματα και ετοιμάζουν εφόδια για να σταλούν στο μέτωπο, ενώ οι γυναίκες της Ηπείρου βοηθούν στη μεταφορά των πολεμοφοδίων στην πρώτη γραμμή και ανοίγουν δρόμους για τον στρατό. Η κατάσταση στο μέτωπο όμως είναι σοβαρή. Οι Ιταλοί ρίχνουν ό,τι έχουν και δεν έχουν στη μάχη, αλλά οι ελληνικές θέσεις δεν πέφτουν. 400 ιταλικά αεροπλάνα βομβαρδίζουν τα Ιωάννινα, την Κέρκυρα, την Φλόρινα και την πρώτη γραμμή του μετόπου. Στην απέναντι πλευρά, τα 130 ελληνικά σπέβδουν να αμυνθούν το πάτριο έδαφος. Το σύνολο των ελληνικών δυνάμεων είναι 30.000 άνδρες έναντι 100.000 Ιταλών, αλλά οι επιθέσεις του εχθρού είναι άκαρπες. Πράτεται μερική οπισθοχώρηση με βάση το σχέδιο και το μέτωπο σταθεροποιείται. Μετά από 10 ημέρες, στις 14 Νοεμβρίου, ξεκινά η ελληνική αντεπίθεση. Η πρώτη νίκη απέναντι στις δυνάμεις του άξονα είναι γεγονός και αυτή είναι ελληνική. Τα νέα για τον Ντούτσε δεν είναι καθόλου καλά. Πόσο μάλλον τα νέα για τον Χίτλερ. Η Γερμανία επιδοκίμαζε την Ιταλία και την πολιτική της, αλλά δεν ήθελε ακόμα να ανοιχτεί μέτωπο στα Βαλκάνια για να αποφευθεί το σκηνικό του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο Χίτλερ, λοιπόν, προς το παρόν ήταν αντίθετος για μια επίθεση κατά της Ελλάδας, αλλά ο Μουσολίνη, θυμωμένος που ο Χίτλερ δρά χωρίς να ενημερώσει την συμμαχία, αποφασίζει να δράσει και αυτός αυτοβούλος. Ο Χίτλερ όντως έμαθε τα νέα της επίθεσης από εφημερίδα που διάβαζε στο τρένο του προς Ιταλία, την ώρα που πήγαινε στον Μουσολίνη για να του τονίσει πως μια επίθεση κατά της Ελλάδας δεν ήταν συμφέρον. Ξεσπά σε ύβρις κατά του συμμάχου του και βάζει τις φωνές στους συνεργάτες του. Ο Μουσολίνη παρόλα αυτά τον διαβεβαιώνει πως τα γεγονότα είναι περαστικά και πως ο πόλεμος με την Ελλάδα θα λήξει σύντομα. Στην Αλβανία οι μάχες μένονται με τους Έλληνες τσολιάδες να τρέπουν σε υποχωρήσεις τους Ιταλούς. Συνάμα, με τη δράση του στρατού, το πολεμικό ναυτικό μαζί με τον γυραιό αλλά τιμημένο Αβέροφ εξορμά στην Αδριατική και προφυλάσσει τα νησιά του Ιωνίου από ιταλικές αποβάσεις, ενώ βομβαρδίζει τις παραλιακές θέσεις των Ιταλών στην Αλβανία. Και από αέρος, η πολεμική αεροπορία συνδράμει στις επιχειρήσεις του στρατού, παρέχοντας κάλυψη από τα ιταλικά αεροπλάνα. Οι περισσότερες μάχες κρίνονται σε πόλεμο σώμα με σώμα. Το πυροβολικό ξεκινά προσβολή των εχθρικών θέσεων και μετά το πεζικό εξορμά με τη λόγχη του τουφεκίου για να καταλάβει την εχθρική θέση, φωνάζοντας την Ιαχή αέρα. Συνάμα, η κακοκαιρία ήταν εμπόδιο στην προέλαση γενικά και των δύο πλευρών, αλλά δυσκόλευε περισσότερο το έργο του μηχανοκίνητου στρατού των Ιταλών. Έτσι, ο ελληνικός στρατός, παρά τις δυσκολίες, κατάφερε να ανταπεξέλθει στην ανισότητα δυνάμεων και να αντεπιτεθεί. Με όλα αυτά να συμβαίνουν από τις 15 Νοεμβρίου του 1940 ως τα τέλη του Ιανουαρίου του 1941, ο ελληνικός στρατός προχωρά εντός της Βορείου Ηπείρου πια και την απελευθερώνει για τρίτη φορά μέσα στον 20ο αιώνα. Από όπου περνάει, γίνεται δεκτός από τους ελληνικούς πληθυσμούς.
Οι Γερμανοί, βλέποντας αυτό το χάος, πρότειναν τότε διαμεσολάβηση για να σταματήσει ο πόλεμος, αλλά ο Μεταξάς το αρνήθηκε. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός ενημερώθηκε πως ενώ οι Γερμανοί μιλούσαν για διαπραγματεύσεις, συνάμα άρχισαν να μαζεύουν στρατό στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Έτσι έγραψε στις 4 Ιανουαρίου του 1941 στο ημερολόγιο του, εξοργισμένος για τη διπροσωπεία των Γερμανών, πως «Να υποταχθόμενοι στον Χίτλερ, καλύτερα να αποθάνομεν». Το ίδιο απάντησε και στον Έλληνα πρέσβη στο Βερολίνο, ο οποίος ακόμα συνιστούσε γερμανική εμπλοκή στον πόλεμο. «Καλύτερα να αποθάνομεν». Στους Άγγλους ξεκαθάριζε πως «Η Ελλάς θα αμυνθεί μέχρι σε σχάτων σε επίθεση». Αυτό ήταν και το δεύτερο όχι του Μεταξά. Τότε όμως, στις 29 Ιανουαρίου, είναι που φεύγει από τη ζωή ο Μεταξάς, αλλά το ηθικό δεν κάμπτεται. Οι φαντάροι και ο λαός συνεχίζουν τον αγώνα με ακόμα μεγαλύτερο πείσμα. Πρωθυπουργός διορίζεται από τον βασιλιά τώρα ο Αλέξανδρος Κοριζής και μένει πιστός στη γραμμή του Μεταξά. Ο Φεβρουάριος θα περάσει με συνεχείς μάχες και αναμέτρηση των Ελλήνων με τους Ιταλούς σε όλη τη γραμμή του μετώπου, μέχρι που φτάνουμε στις αρχές Μαρτίου, όταν και οι Ιταλοί ξεκινούν την οργάνωση της αντεπίθεσής τους με κωδική ονομασία Πριμαβέρα. Στόχος της μεγάλης αυτής επίθεσης είναι να γίνει εκμετάλλευση της τακτικής, όπως την ονόμαζαν υποχώρησης, στο αλβανικό έδαφος που είχαν κάνει, για να διασπάσουν τη γραμμή των Ελλήνων. Μισό εκατομμύριο Ιταλοί στρατιώτες φτάνουν στην Αλβανία για την επίθεση, απέναντι σε 300.000 Έλληνες. Η μαζική επιστράτευση του Μεταξά δούλεψε άρτια. Βέβαια, η θέση των Ιταλών ήταν δραματική. Αν δεν πετύχαινε η επίθεση, όλοι μαζί θα έπεφταν κυριολεκτικά στην θάλασσα. Από την άλλη, όμως, και στο ελληνικό στρατόπεδο υπήρχαν δυσκολίες, αλλά κυρίως υλικές. Οι φαντάροι υπέφεραν από κρυοπαγήματα και έτσι πολλοί χάσανε τα άκρα τους, όχι από σφαίρες, αλλά από το κρύο. Τα μέσα μεταφοράς, οχήματα και γαϊδούρια δεν υπήρχαν πια, διότι είτε είχαν χαλάσει είτε είχαν σφαγιαστεί για τροφή. Η βοήθεια των συμπατριωτών τους στην Βόρειο Ήπειρο ήταν πολύ σημαντική, αλλά η πορεία μέσα στο κρύο ήταν αναπόφευκτη. Στις 9 Μαρτίου του 1941, λοιπόν, ξεκινάει τρανή η αερινή επίθεση. Τόσο τρανή, που ακόμα και ο ίδιος ο Ντούτσε έρχεται στην Αλβανία και μεταβαίνει στις πρώτες γραμμές για να παρακολουθήσει τις επιχειρήσεις. Η επίθεση ξεκινά μαζικά το πρωί σε όλα τα σημεία του μετώπου. Χιλιάδες βόμβες πέφτουν στα ελληνικά χαρακώματα. Το θέαμα είναι φοβερό. Ολόκληρα κομμάτια λόφων, βράχων, βουνών, ακόμα και εδάφους εξφενδονίζονται στον αέρα. Παρά τις άγριες συνεχείς επιθέσεις πεζικού που ακολούθησαν όμως, οι Ιταλοί δεν κατάφεραν να διασπάσουν την ελληνική γραμμή του μετώπου. Και έτσι ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος είχε πλέον επίσημα φέρει νικητή την ελληνική πλευρά. Όμως, ο Γενικός Πόλεμος δεν θα τελείωνε εκεί. Βρισκόμαστε ήδη 150 ημέρες εντός πολέμου. Ο Χίτλερ ανησυχεί για την κατάσταση στα Βαλκάνια, διότι τα πρώτα αγγλικά στρατεύματα και αεροπλάνα έκαναν την εμφάνισή τους στην Θεσσαλονίκη. Όσο ο Μεταξά ζούσε, εντός Ιανουαρίου είχαν γίνει συνομιλίες με την αγγλική πλευρά για αποστολή βοήθειας προς την Ελλάδα. Όμως επειδή οι Άγγλοι δεν έστελαν αρκετό στράτευμα, ο Μεταξά αρνούνταν να έρθουν λίγες αγγλικές μονάδες και να προκαλέσουν τσάμπα τους Γερμανούς. Αλλά τώρα τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Με την έλευση των αγγλικών αεροσκαφών που μπορούν να πλήξουν τις πετρελαιοπηγές της Ρουμανίας και την ήττα των Ιταλών στην Αλβανία, η επέμβαση της Wehrmacht ήταν απαραίτητη. Ξεκινάμε λοιπόν για το δεύτερο όχι της Ελλάδας. Το όχι κατά των Γερμανών στις 6 Απριλίου του 1941. Η μάχη των οχυρών της Μακεδονίας ξεκινάει. Μπαίνουμε στον Απρίλιο του 1941 και τα πράγματα στην Χερσόνησο του Αίμου γίνονται όλο και πιο δύσκολα. Οι Γερμανοί αποφασίζουν να εφαρμόζουν το σχέδιό τους με κωδική ονομασία Μαρίτα για την κατάληψη της Βαλκανικής, με σκοπό να αποκλείσουν την είσοδο στα Βρετανικά στρατεύματα από την Νότια Ευρώπη. Η κυβέρνηση της Ιουγκοσλαβίας, βλέποντάς τα αυτά, ετοιμάζεται να δεχτεί τις προτάσεις του Χίτλερ για συμμαχία με τον Άξονα, με αντάλλαγμα να της δοθεί η Μακεδονία. Όμως, τελευταία στιγμή γίνεται κίνημα στη Ιουγκοσλαβία και την εξουσία τη λαμβάνει φιλοσυμμαχική κυβέρνηση που πόλεμο κατά των Γερμανών. Τα πράγματα όμως πάνε ξανά προς το χειρότερο για τη συμμαχία. Οι Γερμανοί προελάβουν σχεδόν χωρίς καμία αντίσταση από τις 6 Απριλίου μέσα στη Ιουγκοσλαβία, ενώ η ταραχή που επικρατεί στο Ιουγκοσλαβικό στράτευμα οδηγεί απλώς στην μία παράδοση των αντρών του μετά την άλλη. Η Ιουγκοσλαβία καταραίει εντός μερικών ωρών και πλέον όλο το βάρος της γερμανικής επίθεσης βρίσκεται στις πλάτες των ελληνικών οχυρών. Την ίδια στιγμή, 300.000 στρατού στην Βόρειο Ήπειρο παρακολουθούν ανήμποροι να αντιδράσουν την επίθεση των Γερμανών, διότι η υποχώρηση και η αποστολή ενισχύσεων ήταν αδύνατη από την Βόρειο Ήπειρο στη Μακεδονία, καθώς δεν υπήρχε ούτε ο χρόνος αλλά ούτε και τα μέσα για να συμβεί αυτό. Οι γερμανικές δυνάμεις περνούν μέσω της Βουλγαρίας προς τα σύνορα με την Ελλάδα, αλλά ο βουλγαρικός στρατός δεν συνέδραμε στις επιχειρήσεις, διότι κατ' εκτίμηση των Γερμανών δεν υπήρχε περίπτωση να αντέξει έναντι των ελληνικών οχυρών. Ξεκινάει η επίθεση στα οχυρά της γραμμής Μεταξά με βομβαρδισμούς πυροβολικού και της Luftwaffe κατά των ελληνικών θέσεων. Οι Έλληνες μαχητές μπήκαν αμέσως στις στοές των οχυρών και περίμεναν την επίθεση του πεζικού. Ξαφνικά επικρατεί ησυχία.
Από μακριά τα πολυβολία διακρίνουν τα γερμανικά πάντσερ να πλησιάζουν. Διατάσσεται σιγή όπλων μέχρι να εισέλθουν σε ακτίνα βολής και τότε το ελληνικό πυροβολικό ξεσπά σε κανονιοβολισμούς κατά των επιτιθέμενων Γερμανών. Τα πολυβολία αρχίζουν να ρίχνουν κατά του πεζικού. Δεκάδες οι Γερμανοί νεκροί, ενώ υπήρξε και περίπτωση που Έλληνες στρατιώτες έκαναν αντεπίθεση με εφόπλου λόγχη κατά ανυποψίας των Γερμανών και κατάφεραν να τους πάρουν εχμαλό τους. Έτσι, πρώτη φορά οι Γερμανοί διατάζουν υποχώρηση και άμυνα σε οχυρωμένες θέσεις και τα περισσότερα οχυρά αντέχουν στις γερμανικές επιθέσεις και αμήνονται στεναρός. Συνεχίζονται αλλεπάλληλα χτυπήματα των γερμανικών στούκας και επιθέσεις με κύματα κατά των οχυρών. Η άμυνα συνεχίζεται με τον ίδιο ρυθμό ακόμα και ως τις 9 Απριλίου. Τότε όμως τα πράγματα πλέον γίνονται δύσκολα ακόμα και για την Ελλάδα. Οι Γερμανοί έχοντας κατανικήσει τους Ιουγκοσλάβους παρακάμπτουν τα οχυρά και εισέρχονται στις 9 Απριλίου στη Θεσσαλονίκη. Οι Γερμανοί αναφωνούν προς τα οχυρά πως πρόκειται να γίνει ανακοχή και η Ελλάδα παραδόθηκε στον άξονα. Οι διοικητές των οχυρών όμως δεν δέχονται τα νέα και αποφασίζουν μάχη μέχρι σε σχάτων, διότι τα οχυρά δεν παραδίδονται, αλλά καταλαμβάνονται. Όμως τα περισσότερα οχυρά πλέον, ακόμα και τα πολεμοφόδια, έχουν τελειώσει. Ελάτε να τα πάρετε! Ελάτε! Οι Γερμανοί εξορμούν στις 9 Απριλίου στα οχυρά για να δεχτούν ξανά τις ρηπές των πολυβολίων, αλλά αυτήν την φορά τα οχυρά τα κυκλώνουν και ρίχνουν εντός αυτών αέρια που πνίγουν τους υπερασπιστές τους και τους αναγκάζουν να βγουν έξω. Όσοι Γερμανοί προσπάθησαν να εισέλθουν και να αναγκάσουν αυτοί τους Έλληνες να βγουν έξω, βρήκαν φρικτό θάνατο στις στοές των οχυρών από τα πολυβόλα εντός τους. Μέχρι την επομένη όμως, την 10η Απριλίου, πλέον κάθε αντίσταση στα οχυρά είχε καμφθεί. Ακολουθεί η μάχη στην ηπειρωτική Ελλάδα μεταξύ Γερμανών και δυνάμεων του ελληνικού στρατού και των Βρετανών, αλλά η ήττα ήταν προδιαγεγραμμένη. Οι Γερμανοί καταφέρουν τη μία νίκη μετά την άλλη εναντί των Εγγλέζων, οι οποίοι υποχωρώντας, μαζί με Έλληνες εθελοντές, εγκαταλείπουν την ηπειρωτική Ελλάδα και μεταβαίνουν στην Κρήτη και στην Αίγυπτο. Με την προέλαση των Γερμανών προς την Αθήνα, ο πρωθυπουργός Αλέξανδρος Κοριζής αυτοκτονεί με δύο σφαίρες στην καρδιά για να μην δει την Ελλάδα να κατακτιέται. Η κατάσταση είναι τραγική. Τότε, στις 20 Απριλίου, ο αντιστράτηγος Γεώργιος Τσολάκογλου υπογράφει συνθήκη παράδοση στην Γερμανία του ελληνικού στρατού, παρά τις ρητές εντολές να μην το πράξει. Όμως με αυτόν τον τρόπο σώζονται οι Έλληνες στρατιώτες και σταματά ο βομβαρδισμός των ελληνικών πόλεων, αλλά εν συνεχεία ο ίδιος αποδέχεται από τους Γερμανούς να αναλάβει κατοχικός πρωθυπουργός. Στις 27 Απριλίου καταλαμβάνεται η Αθήνα από τους Γερμανούς, ενώ ιταλικές δυνάμεις αποβιβάζονται στα νησιά του Αιγαίου και του Ιωνίου. Οι 300.000 Έλληνες στρατιώτες εχμάλωτοι αφέθηκαν ελεύθεροι τελικά λόγω της εύνοιας του Χίτλερ, που για πρώτη φορά οι Γερμανοί πολέμησαν έναν τόσο γενναίο στρατό. Μάλιστα, επετράπει στους αξιωματικούς να φέρουν τιμητικά τον οπλισμό τους χωρίς σφαίρες και να φορούν τη στολή τους. Οι Ιταλοί όμως άσκησαν βέτο στην απόφαση αυτή και ακύρωσαν κάτι τέτοιο, δεχόμενοι μόνο την απελευθέρωση των στρατιωτών, ενώ ζήτησαν να υπογραφτεί μαζί τους ξεχωριστό σύμφωνο παράδοσης της Ελλάδας για έναν πόλεμο όμως που είχαν χάσει. Αμέσως η Βουλγαρία εισβάλλει στη Δυτική Θράκη και αρχίζει η τριπλή κατοχή της Ελλάδας. Πλέον η μάχη για την ηπειρωτική Ελλάδα είχε πια χαθεί, αλλά ο πόλεμος όχι. Η Κρήτη ακόμα είχε την ελευθερία της και η ελληνική κυβέρνηση μαζί με τους Εγγλέζους οργανώθηκαν εκεί για την τελευταία τους άμυνα. Έναν μήνα μετά, οι Γερμανοί αποφασίζουν πως πρέπει να πραγματοποιηθεί η κατάληψη της νήσου με την επιχείρηση Ερμής. Έτσι, στα μέσα Μαΐου του 1941, η επιχείρηση λαμβάνει χώρα. Το νησί βρίσκεται σε πολύ σημαντική θέση, καθώς όποιος το κατέχει έχει υπό τον έλεγχό του την ασφάλεια των πλοίων που έρχονται μέσω της διόρυγας του Σουέζ, αλλά και τον ανεφοδιασμό των συμμάχων σε Αίγυπτο και Μέση Ανατολή. Αποφασίζεται από την γερμανική πλευρά πως ο μόνος τρόπος για να καταληφθεί το νησί είναι με αεραποβατική επίθεση των Γερμανών αλεξιπτωτιστών. Βέβαια, Γερμανοί στρατηγοί αλλά και ο ίδιος ο Φίρερ έχουν μεγάλες αμφιβολίες για την επιτυχία της επιχείρησης, αλλά δεν υπάρχει άλλη λύση. Από την άλλη πλευρά, οι Εγγλέζοι δεν επιθυμούν να εξοπλίσουν τον γηγενή πληθυσμό ελλείψη όπλων και για τους ίδιους, και οι κριτικοί αποφασίζουν να αμυνθούν το νησί τους με ό,τι έχουν. Ξεκινούν οι πρώτες ρήψεις Γερμανών αλεξιπτωτιστών από το πρωί της 20ης Μαΐου και αρχίζουν οι ρηπές των αντιαεροπορικών από το έδαφος. Πριν καν οι αλεξιπτωτιστές φτάσουν στο έδαφος, πλήθη κριτικών βγαίνουν στην ύπαιθρο και με όπλα τσουγκράνες, τσεκούρια, μαχαίρια και όπλα ακόμα και από την Επανάσταση του 1897 επιτίθενται κατά των Γερμανών. Οι αλεξιπτωτιστές περικυκλώνονται από τους κριτικούς και πριν ακόμα φτάσουν στο έδαφος σκοτώνονται από τις τσουγκράνες τους. Το λάθος όμως της συμμαχικής πλευράς να μην προστατέψει τα αεροδρόμια των Χανίων και του Ηρακλείου επιτρέπει στους Γερμανούς να τα καταλάβουν. Σιγά σιγά ακολουθεί εξάπλωση των δυνάμεών τους και στην υπόλοιπη Κρήτη και τελικά οι συμμαχικές δυνάμεις αναγκάζονται να εγκαταλείψουν το νησί μέχρι την 1η Ιουνίου.
Έλληνες πολεμιστές, η ελληνική κυβέρνηση και στρατιώτες της κοινοπολιτείας μεταφέρονται στην Αίγυπτο για να συνεχίσουν εκεί τον αγώνα κατά του άξονα, ενώ πλέον η Κρήτη τίθεται υπό γερμανική κατοχή. Η χώρα διαμελίζεται σε τρεις ζώνες κατοχής και πλέον μπαίνει στην περίοδο της κατοχής του άξονα που θα της κοστίσει πάρα πολλά, τόσο σε ανθρώπινες ζωές, όσο και υλικές καταστροφές.